λίγο πιο κεντρικά μπορείς. Thanks. Πες μετά ξεκινήσουμε. Όποτε είσαι έτοιμος. Καλησπέρα. Ονομάζομαι Θάνος Φιλαρίου. Είμαι τριτοετής φοιτητής στην Οργάνωση και Διοίκηση Επιχειρήσεων στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Παράλληλα με τις σπουδές μου είμαι μέλος του AOEB Buddies Club, ένας οργανισμός που βοηθάει τους πρωτοετής φοιτητές να εναρμονιστούν με τον χώρο του πανεπιστημιακό. Πρόσφατα επίσης έγινα μέλος και στο ΔΕΟΣ Finance Club, που μόλις ξεκίνησε για το 2026. Και θεωρώ πως ο αγαπημένος μου διαγωνισμός με τον οποίο συμμετείχα με τα παιδιά ήταν η εικονική επιχείρηση, όπου παρουσιάσαμε κιόλας στο Σταύρος Νιάρχος για τη δικιά μας εικονική επιχείρηση που φτιάξαμε στην Τρίτη Λυκείου. Καλησπέρα, ονομάζομαι Αγισίλος Μπανέας. Είμαι τριτοετής φοιτητής του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών. Είμαι επίσης μέλος του AOEB Debate Club, έχοντας εκπροσωπήσει τώρα το Δεκέμβριο στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Ρητορικής το Πανεπιστήμιο και επίσης έχοντας συντελέσει πρακτική άσκηση 9 μηνών στην εταιρεία Eurofins ως μέλος του λογιστικού γραφείου. Ο αγαπημένος μου διαγωνισμός μαζί με τα άλλα τα παιδιά θεωρώ πως ήταν το Young Business Talents, στην οποία καταφέραμε να κατακτήσουμε και την 5η θέση πανελλαδικώς. Καλησπέρα σας, ονομάζομαι Παναγόπουλος Χρήστος. Είμαι φοιτητής στο τρίτο έτος του Τμήματος Μηχανικών Πληροφορικής Υπολογιστών στο Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής. Είμαι σε 2 ομάδες στο πανεπιστήμιό μου. Η πρώτη είναι η ερευνητική ομάδα Τάλος και σε μία ομάδα κυβερνοασφάλειας. Παράλληλα, εργάζομαι εδώ και 1 χρόνο ως full stack developer για να αποκτήσω εμπειρία πάνω στο αντικείμενό μου. Η αγαπημένη μου εμπειρία διαγωνισμός με τα παιδιά είναι της Ελστάτ, στην οποία βγήκαμε και 7η πανελληνίως. Καλησπέρα σας. Με τον Θάνο κάνουμε παρέα από το πρώτο έτος. Είναι ένας από τους καλούς μου φίλους στη σχολή. Έχουμε συνεργαστεί αρκετές φορές σε παρουσιάσεις της σχολής, σε διάφορα μαθήματα όπως στη διοίκηση, στο management. Είναι ένα πολύ αξιόλογο παιδί, συνεργατικό, με ομαδικό πνεύμα, έξυπνο και εύχομαι στη ομάδα του καλή επιτυχία. Καλησπέρα. Ονομάζομαι Θεοδοσία Ζαϊμίδα Βέρη και είμαι φοιτήτρια στο τμήμα Μάρκετινγκ και Επικοινωνίας του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών. Με τον Άγη συνεργαστήκαμε για το Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Debate και μπορώ να πω ότι η συνεργασία μας ήταν άριστη από όλες τις απόψεις. Ήταν πολύ καλή από άποψη συνεργασίας, από άποψη συνεννόησης και υπήρχε ένα πάρα πολύ ωραίο, καλό, ευγενικό και φιλικό κλίμα. Καλή επιτυχία στον διαγωνισμό και είμαι σίγουρη θα τα πάτε τέλεια. Καλησπέρα από μένα, ονομάζομαι Λιμπέρης Αλέξανδρος, είμαι φοιτητής της πληροφορικής στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών και ο λόγος αυτού του βίντεο είναι για να σας προτείνω τον φίλο μου τον Χρήστο τον Παναγόπουλο, με τον οποίο είμαστε φίλοι από παιδιά. Με τον Χρήστο γνωριζόμαστε από το δημοτικό, ήμασταν συμμαθητές σε γυμνάσιο και λύκειο και είχαμε και κοινό ενδιαφέρον την πληροφορική. Τώρα έχουμε καταλήξει να είμαστε συνάδελφοι στον ίδιο κλάδο. Με τον Χρήστο έχουμε δουλέψει πάρα πολλές ώρες μαζί, έχουμε κάνει σχολικές εργασίες ομαδικές μαζί, έχουμε πάει προγράμματα στο εξωτερικό με το σχολείο μαζί, έχουμε κάνει φοιτητικά project αυτά τα 3 χρόνια και έχουμε συμμετάσχει και σε αρκετά τέλος πάντων εκπαιδευτικά προγράμματα στο Λύκειο. Τέλος πάντων έχουμε αφιερώσει πολλές ώρες μεταξύ μας πάνω σε εργασίες και έχω να πω ότι είναι πάρα πολύ συνεργατικός, είναι συνεπής, δίνει το παρόν σε κάθε meetup που είχαμε και είναι και πάρα πολύ καλός σε αυτό που κάνει. Γενικά νομίζω είναι από τα καλύτερα άτομα με τα οποία έχω συνεργαστεί και σας τον συνιστώ ανεπιφύλακτα. Αυτά.